Βυθάκι και Τζαμάικα. Άστα να πάνε πρωί. Ήρθε αυτό το σκάφος εδώ απέναντι, τρομάξαμε. Δεν ξέραμε τι είναι. Κάνανε φακό σε εμάς. Είπαμε να ξεστήσουμε σκηνή, να πάμε να φύγουμε, αλλά εντάξει, τελικά δεν ήταν κάτι. Ήμασταν τυχεροί. Ρε χωριάτη, με τα παγούρια τι. Εγώ είμαι χωριάτη με το παιδιά. Δεν θα γεμίσουμε ρε μαλάκα. Εδώ 7 η ώρα το πρωί. 30 χιλιόμετρα περπάτημα τη φόρμα. Μπορούμε να τα πάρουμε. Καφέ πανόραμα. Άντε και τσε, καπετάνιε. Τράβα ρε μαλάκα από εκεί το παιδί. Άντε Μίλτο, οδήγησέ μας. Πού θέλετε να πάμε? Σωστά να πάμε. Ιταλία, εκεί πέρα λέει ο Σάββας φαίνεται. Πού είναι κιόλας? Φαίνεται πάλι? Ναι. Κάπου εκεί. Τώρα δεν φαίνεται από το κινητό. Πάνε μας, άντε Ιταλία. Πρόσεχε η αλήθεια είναι φίλε, θέλει μια επισκευούλα. Οπωσδήποτε, παίζει πολύ. Φέρε το στη συνεδρική να της αλλάξει το λάδι. Πάνε να ζητήσει κλειδί. Όλος ο φυσιολογικός κόσμος θυμάται σε δωμάτια, ξενοδοχεία τέτοια, ας πούμε, νοικιάζει Airbnb τέτοια. Εμείς κάναμε την καλύτερη δουλειά. Σηκωθήκαμε με το ηλιοβασίλεμα, κοιμηθήκαμε με το φεγγάρι, με τη θάλασσα μπροστά μας. Ναι, εσύ τα λες τώρα έτσι. Λοιπόν, κατεβήκαμε μισή ώρα για τη φόρα. Ανεβήκαμε το πρωί μισή ώρα τη φόρα. 20 λεπτά κάτι φορά. Δεν κολλάμε εκεί. Κοιμηθήκαμε σε αντίστοιχο που κάτω είχε, όχι πετραδάκι, είχε βράχους ο κάτω. Με μύτες, μας κάρφωναν και ξυπνήσαμε έτσι. Σωσίβιο έχεις από κάτω, βάλω από κάτω και θα σε μαλακά. Το σωσίβιο άμα το βάλω από κάτω θα το τρυπήσει ρε. Μίτσο, πες όμως ρε. Είχε και σφίγγες οι οποίες ήταν πολύ φιλικές με τον άνθρωπο, έτσι μας αγαπούσαν, ήρθε μέσα. Αφού αφήσατε τις κονσέρβες έξω δεν θα έρθουν σφίγγες? Το ήρθαν. Γι' αυτό ήρθαμε. Μύρισαν την κονσέρβα. Όχι, ήρθαν να μας καλημερίσουν, να μας ξυπνήσουν. Α, λέει σωστά λες. Όμορφες καλημέρες. Είσαι σωστά λες, ακόμα και τα ζώα μας αγαπούσαν εκεί πέρα. Σφίγγα, πώς τα πιάνες? Το πιάσα έτσι. Τσακ, είδες. Έτσι το πιάσα. Και το κάνω μια έτσι. Μετά το ξυπνάω το Σάββατο, λέω η Μέλισσα τι κάνουν εδώ μέσα. Με κοιτάει, με λέει σφίγγες είναι. Και κάνει αυτό το πράγμα και κρύβεται ολόκληρο. Τι λες? Η σφίγγα ερχόταν πάνω στο κεφάλι μου, κάνω εγώ μια έτσι κουτουλίδι με το Σάββατο. Μήπως πάμε να κάτσουμε εκεί πέρα γιατί έχω πιαστεί ολόκληρος, δεν μπορώ να κουνηθώ. Τι λες ολόκληρος καπετάνιος Μα γιατί καπετάνιοι σε σκαμπό κάθονται. Φύγε από εκεί να πετάξω καργαρίες. Θα πάω αλλά θα βουλιάξω. Ξαβά, αυτό είναι το Roots Racer εδώ πέρα. Είσαι μαλάκα, με έφτασε εδώ. Καήκαμε. Πάω φύγουμε δεν θα πούμε για 15 Αύγουστο. Μαλάκα τώρα πανηγύρι στο χωριό. Πρώτη μας πανηγύρι στο χωριό ή αυτό που βλέπεις εδώ? Αυτό που βλέπω εδώ, αλλά χωρίς να έχω βιώσει αυτό που έχω βιώσει εδώ. Φτάσαμε εδώ πέρα στο πάρκινγκ για Γερμανή. Και πάλι καλά είχαμε το μέσο εδώ πέρα, ο Κέτσε. Για πες Κέτσε, τι έγινε ρε? Τίποτα ρε, όλοι εδώ πέρα είναι Ελβικάροι. Με ρωτούσαν σε ποιο τάγμα ήμουνα, τέτοια. Γιατί, φοράς την μπλούζα? Φοράω την μπλούζα, ναι. Φορά την μπλούζα Ελβίκ. Και βρήκαμε τελικά Ελβικάριους. Όλοι Ελβικάροι ήταν. Οπότε πληρώσαμε 5 ευρώ για 10. Κάποιοι ήταν ειδικοδυναμίες εδώ πέρα 35 μικάπα. Άλλοι στο Σύνταγμα Βυσματίες τέτοια. Και τα βολέψαμε, μπήκαμε πιο οικονομικά. Να πέραμε και διαβατήρια. Πήδηξα από εδώ με είναι. Ρε Σαββά, είναι δυνατόν να ξέχασες το σαμπουάν? Πώς θα κάνουμε μπάνιο τώρα? Εδώ με το ζόρι κατεβαίνω. Πού είναι? Κάτι μα κάνουμε τσιγάρο.
Χωρίς τσιγάρο να ξέρετε δεν κάθομαι λεπτό. Ξαναφεύγω πάνω. Δεν έχει, ούτε ο Σάββας δεν έχει κανένα πύρα. Τι είναι αυτό? Βγάλω το αφόντι. Και σε κάποιον πρέπει να είχα δώσει τον αναπτήρα, τι γίνεται? Δεν πήγατε να πήρα στο βαρά τώρα. Τι φάτε σου τέχει σύντονη. Έλα, φτιάξε. Μην με λέτε τέτοια ρε. Σε κάποιον δεν είχα δώσει τον αναπτήρα, σε ένα μύθο. Εγώ τον είχα πάνω. Δεν τον είχα δώσει. Σάββασε το γερμαλάκι. Αυτά όλα τα ανέβουμε μετά. Α, έλα. Έτσι, έχει για σένα Καλοπάτια δεν βλέπω ακόμα. Έχει κροκοδιλάκι. Κροκοδίλ. Από εδώ και εκεί πέρα κάτω τέτοιο. Δεν με πες Μαλάκι από εδώ και... Μίτσο, δες που είναι. Δες πως φαίνεται ο άλλος να κορυμπάει μισή έκανα. Ρε βόδι. Δίπλα είναι ρε. Πάει. Εγώ στην κατηφόρα ίδρωσα, στην ανηφόρα. Ω, θα μας πάει στην ανηφόρα, κάτσε. Κάτσε ρε βλέπουμε. Όπα. Με το που ήρθαμε, κατευθείαν κάνει το δάγκασε εδώ το Σάββα. Και έτσι, έλα σε έφτιαξα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Λοιπόν, έχουμε δύο επιλογές. Ή φεύγουμε τώρα, φτάνουμε 9 η ώρα το βράδυ πάνω και πάμε προφήτη λίγα κοιμόμαστε 9 και έξω. Ή ανεβαίνουμε πάλι, φτάνουμε 9 η ώρα, 4 ώρες Γιάννενα, πάμε Γιάννενα, πάμε φάμε μια γεννιώτικη. Αν μας βγει λίγο και οικονομικά του που μας βάλει τα λιχμένα τα υλικά μας, 1 ευρώ για νιώτικη. Τα λιγμένα. Τα λιχμένα και κάτι σταυρός τώρα, αυτό μπορεί να έχει μέσα σου. Είναι αυτό τόσο καιρό τρώμε λιγμένες κονσέρβες. Συνηθισμένοι είμαστε, δεν μας πειράζει. Εσύ τρως λιχμένα. Γιατί είσαι λιχμένος, μα. Παρατέρω που με έχω φάει τη μύτη. Ρε οι άνθρωποι είναι πολύ βλάκες. Είναι 2 η ώρα το μεσημέρι και θέλουν να ανέβουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Να κάνουμε τι? Θα τον παίξουμε. Τι θα κάνουμε? Μαλάκα, παραπάνω πρέπει να ανέβηκαν. Σίγουρα. Παραπάνω σίγουρα ανέβηκαν, Νίκο. Εντάξει, τώρα δηλαδή πόσο... Λοιπόν, αλλάξαμε παραλία, είμαστε στην παραλία κάθισμα. Αλλάξαμε τα πλάνα για τα καλά. Αλλά δεν πειράζει, πάλι θα περάσουμε ωραία. Και έτσι τι με έφερες? Σε φέρα ψάρι. Άντε φέρτε. Δες το κολυμπάκι μου, να σκορδαράκι. Δεν θα πεις? Κολλά. Σου πω κάτι. Τα βλέπεις? Ναι. Ούτε δεκάλεπτο πέφτει. Τι κάνω το χωριό. Έχουμε και γυρισμό, δεν είναι τζάμπα ο γυρισμός. Γυρισμό. Σε είδος να είναι εκεί. Έχει. Στον γυρισμό λίγο θα κοιμάμαι, λίγο κάτι θα κάνω. Να πληρώσει σε είδος. Σε είδος. Ναι. Για εγώ θα πληρώσω εδώ τις λευκάδες. Εστίσου να σου δώσω το είδος που θες. Δώσε αλμύρα.
Και πάνω μου. Όχι ρε. Δεν τρέχει για. Τώρα που θα κάνουμε μπάνιο δεν ξέρω. Εντάξει, τελικά βρήκαμε πηγή. Βρήκαμε που θα κάνουμε το μπανάκι μας. Βάλε πολύ λίγο. Σώσον Κύριε των λαών σου. Κάτσε λίγο να δω. Καλά ρε και άμα έρθει κανένα αμάξι την ώρα που είμαι εγώ μουσχεμα μέσα στα σαπούνια. Τι θα του πούμε. Εντάξει τι, φυσιολογικό είναι. Φυσιολογικό είναι ρε μάλακα. Κάνει αφρό. Κάνει. Άμα κάνει αφρό καλά είναι. Να φύγει λίγο από πάνω η άλλη μοίρα και να μας πούνε εκεί στην κρεπερή. Αχ, καλέ τι ωραία βρωμάτα. Μira! Α, να σε πίσω! Στέχνωσε ρε. Καλά ρε Στέχνωσε. Ναι, αλλά πάρε και σαπούνι ρε μάλλον. Όπα! Τι κοιτάς γαμ***. Ξαναβεί που άνθρωπο να κάνει μπάνιο. Έλα να σε κάνουμε εμείς Σάβα. Έλα μαλάκα, έλα γιατί. Κάτσε ρε βλάκα! Όχι, είναι να τα ρε. Άκα πώς θα φύγει η λίγα. Είμαι καμένος ρε μαλάκα. Τι τρίβεις ρε ξηροδερμία είναι, τι τρίβεις. Αγιάρκο, πάρε το σφουγγάρι ρε. Κάτσε τώρα ποιο σφουγγάρι βρε μ***. Από εδώ. Το ζεστό νερό βάζω πάνω μου και είναι παγωμένο ρε μ***. Α, είναι και το ζεστό νερό. Τώρα. Τρώμε για νιώτη και στα Γιάννενα. Κάνε το και έτσι. Τέλος η βόλτα από τα Γιάννενα. Πιο πτώματα δεν υπάρχει. Πάμε να ξεραθούμε στον Προφητηλία. Το πρόγραμμα έχει αλλάξει 100 φορές. Αλλά τώρα τελικά αποφασίσαμε τι να κάνουμε. Πάμε για ύπνο. Για ξεραθούμε μέχρι αύριο το πρωί αργά. Ξαπλώνει ο Σάββας διαγώνα για να βολευτεί. Μόνο εμείς είμαστε για τις εκδρομές. Όλοι οι άλλοι είναι για Ι5. Η Μουδία της κοιμάται έξω χωρίς σκηνή έτσι με έναν υπνόσακο. Πρόβλημα δεν έχει. Εντάξει, ο Κέτσι που κοιμήθηκε στο αμάξι μια χαρά ήταν. Δηλαδή μπράβο του. Που μπόρεσε και κοιμήθηκε. Στάση στο Ελληνικό Ιωαννίνο για καφέ. Όντως. Πάμε κι εμείς. Πάμε ρε. Κάτσε ρε που πάμε. Όταν λέω ότι είχε 2 λίτρα μάτσο. Πώς είναι?
Να πάρουμε και την άλλη. Εγώ να πάρουμε. Εγώ να πάρουμε τη γυναίκα μου. 5 λεπτά μετά το ελληνικό συναντάμε την Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας και πρέπει να έχει χαιρετισμούς, ακούγεται. Θα πάμε τώρα να δούμε. Λίγα χιλιόμετρα έξω από το ελληνικό Ιωαννίνων, σε ένα απόκρημνο βράχο που οι τόπιοι το ονόμαζαν Τσούκα, που στα βλάχικα σημαίνει κορυφή, υψώνεται η Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας. Η ίδρυσή της χρονολογείται το 1190 επί αυτοκράτορα Ισαάκιου Δεύτερου Αγγέλου και από τότε στέκει σαν φρουρός πάνω από τη χαράδρα του Αράχθου. Το μοναστήρι υπήρξε πνευματικό καταφύγιο στα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας. Στήριξε σχολεία της περιοχής και αποτέλεσε σημείο αναφοράς για τους κατοίκους της Υπήρου. Το σημερινό καθολικό του 17ου αιώνα ξεχωρίζει για το περίτεχνο ξυλόγλυπτο τέμπλο και τις εξαιρετικές τοιχογραφίες του 18ου αιώνα, που μαρτυρούν τη βαθιά καλλιτεχνική και θρησκευτική παράδοση της περιοχής. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει η παράσταση ενός θαύματος που συνέβη εδώ. Μια παράλυτη κοπέλα από το Βουργαρέλι μεταφέρθηκε στη Μονή από την οικογένειά της και μετά από προσευχή στην Παναγία σηκώθηκε και περπάτησε. Το γεγονός αυτό απεικονίζεται στην τοιχογραφία, θυμίζοντας σε όλους τη δύναμη της πίστης. Ένα ακόμη στοιχείο που συγκινεί τους επισκέπτες είναι τα παλιά βλήματα από την εποχή της τουρκοκρατίας. Οι Τούρκοι στόγευαν το χωριό, λέει η παράδοση, μα οι βολές ανέβηκαν πιο ψηλά προς τη Μονή. Η Παναγία τα σταμάτησε στον αέρα και έπεσαν άκακα στο έδαφος, προστατεύοντας το μοναστήρι και τους ανθρώπους. Σήμερα φυλάζονται ως ιερό κοιμήλιο, ενώ ένα από αυτά έχει μετατραπεί σε γλάστρα. Από εδώ προχωράμε προς την αυλή της Μονής, όπου ανοίγεται η μαγευτική θέα της χαράδρας του ποταμού Άραχθου. Στην αυλή βρίσκεται η στέρνα, όπου οι πιστοί έκαναν τις βαπτίσεις. Τα νερά της, αφού αγιάζονταν, κυλούσαν μέσω αυτής της κατασκευής στο ποταμό, φέρνοντας ευλογία και προστασία σε όλη την περιοχή. Στο ελληνικό Ιωαννίνων, το χωριό του γλύπτη Θεόδωρου Παπαγιάννη, η τέχνη ζωντανεύει στους δρόμους και τις πλατείες. Ο Παπαγιάννης, γεννημένος το 1942, εμπνεύστηκε από τις μνήμες του από την καθημερινή ζωή στο χωριό του. Από μικρός, έπλαθε φιγούρες από πυλό και έδειχνε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη γλυπτική. Σπούδασε στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας με υποτροφία και συνέχισε τις σπουδές του στην αρχαία ελληνική τέχνη σε χώρες όπως η Αίγυπτος, η Τουρκία και η Κύπρος. Το 2009 ίδρυσε το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης Θεόδωρος Παπαγιάννης στο Ελληνικό, σε ένα παλιό σχολείο του χωριού του. Στην αυλή του μουσείου φιλοξενούνται 20 μεγάλα γλυπτά από μπρούτζο, μάρμαρο, ατσάλι και σίδηρο, δημιουργημένα από τον ίδιο και άλλους καλλιτέχνες. Κάθε καλοκαίρι διοργανώνονται συμπόσια γλυπτικής, όπου καλλιτέχνες δημιουργούν έργα που τοποθετούνται σε διαδρομή 6 χιλιόμετρων από το χωριό μέχρι τη Μονή Τσούκας. Ο Παπαγιάννης με τα έργα του συνδέει την παράδοση με τη σύγχρονη τέχνη, προσφέροντας στο χωριό του μια μοναδική πολιτιστική ταυτότητα, αφήνοντας μια κληρονομιά για τις επόμενες γενναίες. Τι να κόλλεις όλα. Είμαστε εδώ στα διόδια, αυτοί μπαίνουν από τη μέση που είναι κρατία, που το πας που μπαίνουν κατευθείαν και φεύγουν. Και πόσοι και καλά μπερδεύονται και θέλουν να μπουν. Δεν θα μπει άλλο. Άφησα αυτό να. Και γιατί την άφησες? Επειδή έχει ποδήλατο Ζούνταπ. Τι μάλλον. Θα λένε οι Έλληνες είναι καλός λαός, άλλος ο Ρουμάνος ήταν, δεν τον αφήνω ο Ρουμάνος. Κι εγώ δεν είμαι καλός άνθρωπος.
Εσύ είσαι και μισός Ρουμάνος όμως. Άλλο αυτό. Εντάξει, ελληνικό είναι το like. Μπήκε μια σφίγγα να πούμε μέσα από το παράθυρο, κατευθείαν το τσίβησε. Εμένα ρε μαλάκα, μαλάκα μέχρι και σφίγγα είναι ρατσίστη. Στο μαύρο πήγε. Δεν ήξερε ότι μαύρισα παραπάνω μάλλον. Λοιπόν, τέλος ταξιδιού, αφήνουμε τώρα το Μιλιάδη για το Σάββατο στο σπίτι τους. Τον Σάββα και τον Μιλιάδη. Έχει διαφορά. Και σειρά έχει ο Κέτσε. Πώς περάσατε, παιδιά? Πώς πέρασες? Ψυχική οδύνη. Σωματική βλάβη. Αυτό είναι σωματική βλάβη είναι αυτό. Θα χρεωθεί στο μισθό. Μειωμένες τιμές του πάρκινγκ και αναψυκτικά. Άμπραβο. Τώρα μειώνονται από το μισθό σου όλα αυτά. Λοιπόν, ξανά, σε λίγους μήνες θα ξαναπάμε. Να πάτε, περάστε καλά. Να μαζευτούμε να πάτε, παιδιά. Να μαζευτούμε να πάτε. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της εκδρομής. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και γράψε στα σχόλια να πείσουμε τα παιδιά να ξαναέρθουν. Ξέρω, λένε κουράζονται με το κάμπινγκ, αλλά τόσο μαζόχιος που είναι σίγουρα θα ξανάρθουν. Σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι το τέλος και τα λέμε σύντομα σε ένα νέο βίντεο. That's big.